Ο Γιώργος Λυρίκας έκανε και αυτό την τομή στο κατεστημένο. Περιμένουμε με αγωνία να ακούσουμε την ομιλία του. Μπορείτε ή από εδώ ή από εκεί όπου θέλετε. Αν μιλούσα σε κάποια άλλη χώρα, ίσως θα μπορούσα να ξεκινήσω με το στίχο του Ελίτη «Μιλείς μονάδε τη χώρα μου». Αλλά μιλώντας στην Αθήνα, νομίζω εκείνο που αρμόζει είναι «Ας μη λησμονούμε την πατρίδα μας» και Κύπρος και Ελλάδα. Αυτή η εκδήλωση λαμβάνει χώρα σε πολύ κρίσιμες, ιστορικά κρίσιμες στιγμές για το σύνολο του ελληνισμού, αλλά η κρισιμότητα αυτών των στιγμών θα ξεκινήσει από την Κύπρο αυτή τη φορά και δεν θα περιοριστεί όμως στην Κύπρο. Να κατεβάσω ίσως, να φύγω μάλλον από δεν θέλει. Δυστυχώς το βήμα με κάνει πιο ψηλό. Οι ιστορικές αυτές στιγμές θεωρώ ότι είναι πιο κρίσιμες και από αυτές που έχουμε βιώσει και αντιμετωπίσει το 2004 στο δημοψήφισμα. Και θα εξηγήσω γιατί. Γι' αυτό και θέλω να συγχαρώ τους διοργανωτές που διοργανώνουν αυτή την ωραία εκδήλωση, αλλά κυρίως για την επιλογή του θέματος που δεν θα μπορούσε να είναι πιο επίκαιρο. Και να τους ευχαριστήσω και για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου έχουν δώσει να ανταλλάξω μαζί σας και να δραστώ μαζί σας τους προβληματισμούς μου. Πριν από 9 χρόνια, 24 του Απρίλιο, όπως σήμερα, του 2004, ο Κυπριακός Ελληνισμός κλήθηκε για πρώτη φορά στην σύγχρονη ιστορία του να αποφανθεί και να αποφασίσει ο ίδιος για το μέλλον του. Θα έλεγα ότι μετά τον αγώνα του 55-59, ο Κυπριακός Ελληνισμός κλήθηκε με δημοκρατικά μέσα, αλλά σε πολύ αντίξωες συνθήκες, κάτω από φοβερές πιέσεις και εκβιασμούς, από απειλές. Θα έλεγα από πιέσεις ακόμα και από τον ελλαδικό χώρο, να αποφασίσει για το μέλλον της Κύπρου και την εθνική του επιβίωση. Κληθήκαμε να αναμετρηθούμε το 2004 με την ιστορία μας και το χρέος μας απέναντι στην ιστορία. Τότε θα έλεγα ότι το διακύβευμα ήταν ξεκάθαρο. Και αυτή είναι μια ουσιώδης διαφορά με το σήμερα. Γιατί σήμερα το διακύβευμα δεν είναι τόσο ξεκάθαρο. Είναι πολύ καλύτερα κρυμμένο. Τότε γνωρίζαμε ότι με την υιοθέτηση του σχεδίου Ανάν αποδεχόμαστε την κατάλυση και το τέλος της Κυπριακής Δημοκρατίας, τη μετατροπή της Κύπρου σε τουρκικό προτεκτοράτο, την εχώρηση, την νομιμοποίηση των Βρετανικών βάσεων και την εχώρηση σε αυτούς μέρος της Κυπριακής ΑΟΣ και του φυσικού μας αερίου. Το 2004, μπροστά σε αυτή τη μεγάλη ιστορική πρόκληση που βρεθήκαμε, διαθέταμε χρόνο. Μας δόθηκε κάποιος χρόνος να μελετήσουμε το σχέδιο Ανάν, αν μη τι άλλο να το συζητήσουμε. Μας δόθηκε ο τελικός λόγος μέσα από το δημοψήφισμα. Και αυτό ήταν καθοριστικό. Και θέλω να ξεκαθαρίσω ότι ο τελικός λόγος, το δημοψήφισμα του 2004, δεν έγινε για λόγους δημοκρατίας. Δεν έγινε γιατί σκέφτηκαν οι εμπνευστές του σχεδίου Ανάν ότι απαιτείται να αποφασίσει ένας λαός δημοκρατικά για το μέλλον. Το δημοψήφισμα μας επιβλήθηκε, και μάλιστα χωριστό δημοψήφισμα, γιατί ήταν απέτηση της Τουρκίας να υπάρξει χωριστό δημοψήφισμα για να αποδειχθεί πως στην Κύπρο υπάρχουν δύο χωριστοί λαοί που ασκούν χωριστά
Καλύτερα. Τώρα έχω έρθει στο ύψος, νομίζω. Γιατί τότε η Τουρκία ήθελε να αποδείξει ότι υπάρχουν δύο χωριστοί λαοί, οι οποίοι ασκούν χωριστά και χωρισμένα το κυριαρχικό τους δικαίωμα να αποφασίζουν. Και κατά συνέπεια, η λύση που θα προέκυπτε από το σχέδιο Ανάν θα ήταν προϊόν άσκησης δύο χωριστών κυριαρχιών, τις οποίες διατηρούσαν το δικαίωμα οι δύο λαοί να τις ασκήσουν και στη συνέχεια για να αποσυρθεί όποιος ήθελε, όποια κοινότητα ήθελε από αυτό το μόρφωμα που προέβλεπε το σχέδιο Ανάν. Μια μεγάλη διαφορά με το σήμερα επίσης είναι ότι το 2004 είχαμε στην Προεδρία του κράτους έναν αγωνιστή, φλογερό αγωνιστή και πατριώτη πρόεδρο, ο οποίος είχε ιστορική επίγνωση της ευθύνης του. Είχαμε τον αείμνηστον Τάσο Παπαδόπουλο, ο οποίος ήξερε να πιστεύει. Και υπό τη δική του καθοδήγηση και συναισθανόμενος τη δική του ιστορική ευθύνη ο κάθε πολίτης της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο κάθε Ελληνοκύπριος, είπε εκείνο το περήφανο και φροντερό όχι, ανατρέποντας τους σχεδιασμούς της Αγγλίας και των συμμάχων τους, διασώζοντας την Κυπριακή Δημοκρατία και διασώζοντας και τον Κυπριακό Ελληνισμό, αλλά και την εθνική μας αξιοπρέπεια για το σύνολο του ελληνισμού. Βέβαια, από τότε οι εμπνευστές του σχεδίου Ανάν, εκείνοι οι οποίοι είχαν σχεδιάσει και ήθελαν να εξυπηρετήσουν μέσα από αυτή τη λύση του Κυπριακού ευρύτερα γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά συμφέροντα, μας είχαν προειδοποιήσει. Μόνο που κάναμε αυτό που είπε ο κύριος Καραμπελιάς και ο κύριος Κουτσού προηγούμενα. Αφήσαμε ημιτελές εκείνο το περήφανο όχι, δεν κάναμε έγκαιρα τις απαιτούμενες στροφές και αλλαγές στη στρατηγική μας, και η Κύπρος και η Ελλάδα δυστυχώς, και δεν λάβαμε υπόψη τις προειδοποιήσεις των εκφραστών της Μεγάλης Βρετανίας. Σας υπενθυμίζω ότι αμέσως μετά το δημοψήφισμα ο Λόρδος Χάνι, που ήταν ο συγγραφέας του σχεδίου Ανάν και όχι ο κύριος Ανάν που έφερε το όνομα του, μας είχε πει σε μια συνέντευξη ότι θα το φέρνουμε ξανά και ξανά μέχρι που να ψηφίσετε ναι. Και λίγο αργότερα, αμέσως μετά τις προεδρικές του 2008, όπου ο Κυπριακός Ελληνισμός επέλεξε να μην επανεκλέξει τον αείμνηστο Τάσο Παπαδόπουλο, ο ύπατος αρμοστής της Κύπρου, της Βρετανίας στην Κύπρο, ο Πίτερ Μίλετ, που ήταν ένα σημαντικό κλειδί στην προσπάθεια επιβολής του σχεδίου Ανάν, είχε δηλώσει σε μια συνέντευξη του πως την επόμενη φορά δεν θα αφήσουμε, είπε, τίποτα στην τύχη. Και πρέπει να ομολογήσω πως αυτή τη φορά πραγματικά δεν άφησαν τίποτε στην τύχη. Απολύτως τίποτε. Σήμερα η Κύπρος, ακολουθώντας κατά πόδα δυστυχώς την πορεία της Ελλάδας, αρχίζει να βιώνει το δικό της μνημόνιο, την δική της Δανειακή Σύμβαση. Δυστυχώς, ενώ βλέπαμε τη σκιά της Τρόικας να βαραίνει πάνω στην ελληνική κοινωνία και στην ελληνική δημοκρατία, βλέπαμε τις οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις των μνημονίων πάνω στην Ελλάδα. Εν τούτης, κάναμε ό,τι ήταν δυνατό, δεν το κάναμε όλοι, ότι ήταν δυνατό οι κυβερνώντες και οι προηγούμενοι και οι σημερινοί, για να βάλουμε την Κύπρο όχι στην ίδια μοίρα με την Ελλάδα, αλλά σε πολύ χειρότερη μοίρα από την Ελλάδα. Το διακύβευμα ασφαλώς είναι το ίδιο. Είναι το κυπριακό. Μόνο που αυτή τη φορά είναι καλύτερα κρυμμένο, δεν είναι τόσο εμφανές στους Κύπριους πολίτες όπως ήταν στο σχέδιο Ανάν. Αυτή τη φορά έχουν αλλάξει επίσης εργαλεία και μεθόδους στην όλη αντιμετώπιση και προσέγγιση του κυπριακού ελληνισμού. Βεβαίως έχουμε τους ίδιους εκβιασμούς που βιώσαμε και το 2004
που θα τους βιώσουμε ξανά σε λίγους μήνες. Θα επανέλθουν. Το 2004 μας έλεγαν ή το σχέδιο Ανάν ή μικραστατική καταστροφή, ή το σχέδιο Ανάν ή είναι η τελευταία ευκαιρία και η τελευταία προσπάθεια που δίνεται για λύση του Κυπριακού. Και βεβαίως κατανοώ ότι οι Αμερικάνοι με 200 χρόνια ιστορίας μπορούσαν να πιστέψουν πως υπάρχει τέλος στην ιστορία, αλλά εμείς ως Έλληνες με τόσες χιλιάδες χρόνια ιστορία δεν είχαμε και δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να πιστεύουμε πως η ιστορία έχει σύντομο τέλος. Έτσι και τώρα μας θέτουν τους ίδιους εκβιασμούς υπό διαφορετική μορφή. Δεν έχω ζήσει από κοντά τους εκβιασμούς στην Ελλάδα προς τον ελληνικό λαό, βιώνω από πρώτο χέρι τους εκβιασμούς στην Κύπρο. Ή το μνημόνιο ή η άταχτη χρεοκοπία. Είναι το κύριο σύνθημα της κυβέρνησης για να επιβάλλει το μνημόνιο. Και ένα μαγικό χέρι σε αυτή την κρίσιμη περίοδο, και ενώ μιλούσαμε για οικονομικά θέματα, συζητούσαμε εναλλακτικές επιλογές που εμείς κρίναμε ρεαλιστικές και υπαρκτές, αλλά αυτοί που επέμεναν και μας οδήγησαν στην Τρόικα και ήταν αποφασισμένοι να υπογράψουν το μνημόνιο, έκριναν κάθε επαλλακτική επιλογή και κάθε πρόταση που έχουν στα χέρια τους, διότι έχουν προτάσεις στα χέρια τους για λύσεις εκτός Τρόικας, τις έκριναν ανέφικτες ή μη συμφέρουσες. Ένα μαγικό χέρι λοιπόν, ενώ συζητούσαμε τέτοιου είδους ζητήματα οικονομικής φύσεως, έβγαλε από το χνοτούλαπο της ιστορίας σκελετούς του 2004. Τους ξεσκόνησε, τους καθάρισε από την ναφταλίνη για να εκβιάσουν, κάνοντας περίπατο από όλα τα τηλεοπτικά κανάλια της Κύπρου σε καθημερινή βάση ξανά τους Κύπρους πολίτες. Ενεργοποιήθηκαν όπως και το 2004 για να πετύχουν ακριβώς τον ίδιο σκοπό. Διαπιστώνω μόνο μία αλλαγή όσον αφορά τους διεθνείς πρωταγωνιστές. Το 2004 ο κύριος πρωταγωνιστής ήταν η Μεγάλη Βρετανία. Σήμερα πρέπει να σας πω ότι με ανησυχεί ιδιαίτερα η εκκοφαντική σιωπή της Βρετανίας. Πρώτη φορά από τότε που θυμάμαι να διαβάζω εφημερίδες και να παρακολουθώ την πολιτική, υπάρχει τόση σιωπή από πλευράς Λονδίνου. Η μόνη παρέμβαση που έκανε το Λονδίνο τις τελευταίες εβδομάδες ήταν να μας πει ότι το Λονδίνο είναι έτοιμο να δίνει χέρι βοήθειας προς την Κύπρο. Έγινε πολύ παίζει πολύ φιλελληνισμό στο Λονδίνο τελευταία. Και το πρώτο ρόλο, το πρώτο βιολί σε αυτή την ιστορία, όσον αφορά την οικονομική πτυχή βέβαια, που είναι το πρώτο σκέλος ενός καλά σχεδιασμένου, ενός καλά οργανωμένου σχεδίου που έχει διαφορετικές φάσεις, το παίζει η Γερμανία. Και δεν έχω καμία αμφιβολία ότι υπάρχει καταμερισμός ρόλων σε αυτή την ιστορία. Ικανοποιώντας τον νέο ηγεμονικό ρόλο και το ηγεμονικό πάθος της Γερμανίας, που θέλει, όπως υπόθηκε και από τους φίλους ομιλητές προηγούμενα, να επιβάλλει πλέον μετά την επανένωσή της και την ισχυροποίησή της οικονομικά τουλάχιστον, να επιβάλλει τη βούλησή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και λέω Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί ο Νότος είναι μόνο η αρχή. Δεν θέλει να επιβληθεί η Γερμανία μόνο στον Ευρωπαϊκό Νότο. Η Γερμανία, όπως και τον 20ο αιώνα, με άλλες μεθόδους, με άλλες προσεγγίσεις, θέλει να μετατρέψει την Ευρωπαϊκή Ένωση σε Γερμανική Ένωση. Και δυστυχώς υπάρχει μια τεράστια απουσία πολιτικής ηγεσίας ικανής να παράξει και να παρουσιάσει ένα μέτωπο αντίστασης και ένα ανάστημα απέναντι σε αυτόν τον γερμανικό ηγεμονισμό σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Αυτή είναι η δυστυχία της Ευρώπης σήμερα.
αλλά και ένα καλά οργανωμένο δίκτυο ενημέρωσης ή παραπληροφόρησης καλύτερα των ευρωπαϊκών λαών που τους οδηγεί στον εφησυχασμό και στην αποχή. Στόχος αυτού του σχεδίου σε πρώτη φάση είναι η οικονομική εξάρτηση της Κύπρου. Την οικονομική εξάρτηση της Ελλάδας την έχουν ήδη πετύχει. Τώρα οδηγούν την Κύπρο στην οικονομική εξάρτηση και όπως έλεγα σε μια άλλη ομιλία μου ξανά με τους ίδιους φίλους πριν από 3 χρόνια στο Πολεμικό Μουσείο, οικονομική εξάρτηση σημαίνει και πολιτική εξάρτηση. Η εθνική ανεξαρτησία απαιτεί και οικονομική ανεξαρτησία. Και αυτό δεν το κατανοήσαμε τελικά. Αυτό λοιπόν το ρόλο τον ανέλαβε η Γερμανία, ικανοποιώντας τις δικές της ηγεμονικές τάσεις, αλλά και παίζοντας εκείνο το μέρος του παιχνιδιού που οι Αγγλοαμερικάνοι και ιδίως το Λονδίνο θα ήθελαν να παίξει σε αυτήν την παρούσα φάση. Και η Αγγλία ασφαλώς θα πάρει τα ηνία στη δεύτερη φάση, στο Κυπριακό. Η απόφαση του Eurogroup, χωρίς δικές μας αντιστάσεις, αν και ήταν εκ των προτέρων γνωστή, και ας μην καμώνονται κάποιοι ότι εκπλάγηκαν από το κούρεμα των καταθέσεων, ήταν γνωστή τουλάχιστον 1 μήνα πριν, εξού και κάποιοι Κύπροι πιο έξυπνοι από τους άλλους κατάφεραν 2 μέρες πριν την απόφαση του Eurogroup να φυγαδεύσουν τα κεφάλαια τους από την Κύπρο. Αυτή η απόφαση του Eurogroup κατάστρεψε μέσα σε μία νύχτα το οικονομικό μοντέλο ανάπτυξης της Κυπριακής Δημοκρατίας, χωρίς να υπάρχει ταυτόχρονα άλλο μοντέλο οικονομικής ανάπτυξης που να είναι έτοιμο για να τεθεί σε εφαρμογή. Κατέστρεψαν το κυπριακό τραπεζικό σύστημα. Η λαϊκή είναι μόνο η αρχή, η λαϊκή τράπεζα. Η μεταφορά, η παράνομη μεταφορά της υποχρέωσης του ΕΛΑ, ενός παράνομου δανείου, στην Τράπεζα Κύπρου δεν είναι τίποτε άλλο από τη μεταφορά ενός θανατηφόρου ιού απενεργοποιημένου σε έναν υγιή οργανισμό, μόνο που το remote control που ενεργοποιεί αυτό το θανατηφόρο ιό τον κρατεί όχι ελληνικό χέρι, αλλά ο κύριος Σόιμπλε και ο κύριος Τράγκη. Και θα το βιώσουμε πολύ σύντομα τι σημαίνει το κούρεμα σε πρώτη φάση, αλλά και η μεταφορά του ΕΛΑ στην Τράπεζα Κύπρου. Είμαι σχεδόν βέβαιος ότι τις επόμενες 2 εβδομάδες δεν θα υπάρχει πλέον τραπεζικό ίδρυμα κυπριακής ιδιοκτησίας που να μπορεί να παίξει το ρόλο που έπαιξαν οι κυπριακές τράπεζες και ο συνεργατισμός το 1974 στην τουρκική εισβολή, όταν χάσαμε το 75% περίπου του πλουτοπαραγωγικού μας τομέα και πηγών, με τον μισό σχεδόν πληθυσμό πρόσφυγες, και όμως τότε το σύνολο του χρηματοπιστωτικού τομέα της Κύπρου και τράπεζες και συνεργατισμός λειτουργήσαν όχι με οικονομικά και τραπεζικά κριτήρια, αλλά με εθνικά κριτήρια και βοήθησαν να αναστηλωθεί η οικονομία και να υψώσουμε τις αντιστάσεις μας. Με την απόφαση του Eurogroup δεν θα υπάρχουν πλέον ικανά κυπριακά τραπεζικά συστήματα που να μπορούν να διαδραματίσουν αυτόν τον εθνικό ρόλο σε κρίσιμες στιγμές. Και αυτό είναι κλειδί. Αποδεχτήκαμε σε χρόνο 0 κυριολεκτικά, μέσα από συνομιλίες εξπρές που κράτησαν μόνο μερικές μέρες, στη συμφωνία ενός μνημονίου. Με το μνημόνιο εκχωρήσαμε ήδη η κρατική κυριαρχία. Αυτό που αποτρέψαμε το 2004 το εκχωρήσαμε οικειοθελώς στο μνημόνιο. Ήδη, προτού καν υπογραφεί επίσημα, προτού καν επικυρωθεί από την Κυπριακή Βουλή, που είναι ένα άλλο μεγάλο ζήτημα αυτό. Προτού μας δώσουν 1 ευρώ,
δάνειο, που το αποκαλούν βοήθεια, όπως και στην περίπτωση της Ελλάδας. Το εκπληκτικό είναι ότι έχουν πείσει τον κόσμο, και τους Γερμανούς πολίτες και τους Έλληνες πολίτες και τους Κύπρους σήμερα πολίτες, ότι μας δίνουν βοήθεια. Όταν μας δίνουν δάνειο και μας γδέρνουν με το δάνειο που μας δίνουν. Προτού λοιπόν μας δώσουν στο και €1 δάνειο, όπως και στην Ελλάδα ξεκίνησαν και στην Κύπρο να μας κυβερνούν οι κομισάριοι της Τρόικας και του Δούνου του. Έχουν καταλύσει και αυτήν ακόμα την αστική δημοκρατία. Έχουν καταλύσει τις δημοκρατικά εκλεγμένες αρχές του κράτους. Μου θυμίζει λίγο τις μεθόδους που εφάρμοσε η Γερμανία, στο παρελθόν βέβαια στη αρχαιότητα και άλλες δυνάμεις, στις υποκατοχή χώρες, για να υπακούουν καλύτερα οι λαοί υποκατοχή. Δεν έδιναν οι Γερμανοί κατακτητές τις οδηγίες, αλλά χρησιμοποιούσαν εθνικούς πολιτικούς. Και έκαναν αυτό το πείραμα από τη Φιλανδία, Νορβηγία και κατέβηκαν Γαλλία, Ελλάδα. Έτσι και σήμερα. Οι κομισάριοι του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δεν δίνουν ποτέ συνεντεύξεις, δεν δηλώνουν ποτέ τους όρους επιβολής πάνω στον ελληνικό και τον κυπριακό λαό. Αυτά μας τα δηλώνουν οι κυβερνήσεις μας. Εκείνοι αρκούνται στο να δίνουν οδηγίες στις κυβερνήσεις μας. Αυτή είναι μια τεράστια διαφορά από οποιαδήποτε άλλη εμπειρία βιώσαμε στο παρελθόν, κατοχική ή εμπόλεμη εμπειρία. Βιώνουμε σήμερα ένα νέο μοντέλο αποικιοκρατίας. Ένα μοντέλο όπου ο κατακτητής δεν είναι ορατός. Ο κατακτητής δεν χρησιμοποιεί ούτε άρματα ούτε στρατό. Και αυτό μειώνει τις αντιστάσεις. Γιατί ο κατακτητής είναι αόρατος. Και οι επιπτώσεις βιώνονται από τον λαό ως αν να είναι πεπρωμένο. Ταυτόχρονα πέραν από την εκχώρηση κρατικής κυριαρχίας, ουσιαστικά εκχωρήσαμε τον τελικό λόγο στη διαχείριση του φυσικού αερίου στην Τρόικα. Και δεν έχω καμιά αμφιβολία πως με τις δεσμεύσεις που έχουμε αναλάβει μέσα σε ένα μνημόνιο που δεν θα είναι βιώσιμο, θα επαναλάβουμε ακόμα μια φορά το παράδειγμα της Ελλάδας, τις τραγικές εμπειρίες της Ελλάδας, ένα μη βιώσιμο χρέος, ένα μνημόνιο με ανέφικτους στόχους που θα μας οδηγήσει σε ένα δεύτερο, σε ένα τρίτο, σε ένα τέταρτο, όπου αυτή η βοήθεια που αποσκοπούσε να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε το μεγάλο δημόσιο χρέος θα μας οδηγήσει σε ένα τεράστιο δημόσιο χρέος, που ο μόνος τρόπος να αποπληρώνουμε τις δόσεις του θα είναι να διαθέτουμε όλα τα έσοδα του φυσικού αερίου στο μέλλον στα ταμεία της Τρόικας. Και επειδή αυτό δεν αρκεί, φρόντισαν με μια μέθοδο που την εφάρμοσαν στην Κύπρο στην περίπτωση ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών, πάλι με την ανοχή της κυβέρνησης, όχι της σημερινής, της προηγούμενης δυστυχώς, όπου μας επέβαλαν και εμείς δεχτήκαμε να μην στηριχτούμε στις εκτιμήσεις ούτε της Κυπριακής Κεντρικής Τράπεζας, ούτε της Ευρωπαϊκής Τραπεζικής Αρχής, που είναι το αρμόδιο ευρωπαϊκό όργανο για τις ανάγκες των τραπεζών, που μας έλεγαν ότι η ανακεφαλαιοποίηση που απαιτείται για την Τράπεζα Κύπρου και τη Λαϊκή ήταν 2,5 δισεκατομμύρια μόνο, που θα τις κρατούσε σε δραστηριότητα και εν ζωή. Αλλά δεχτήκαμε την παρότριση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου να αναθέσουμε τη μελέτη σε ένα ξένο οργανισμό, την ΠΙΜΚΟ, την οποία πληρώσαμε και 17 εκατομμύρια, για να μας πει ότι οι ανάγκες των τραπεζών είναι 10 δισεκατομμύρια. Και έτσι αναπόφευκτα καταλήξαμε σε αυτή την παροδία που δεν θα σας την περιγράψω με τους αριθμούς, που αρχικά το σύνολο των αναγκών του κράτους ήταν 5 δις, φτάσαμε να συζητούμε για 17, που θα επιβίωναν και τράπεζες, να μας δώσουν 10 για να κλείσουν και τις τράπεζες, να εφαρμόσουμε πρωτοφανή εργαλεία που δεν έχουν καμία σχέση με την θεωρία της οικονομίας στην Κύπρο ως πειραματόσο, να μας λέει σήμερα η κυβέρνηση ότι είναι 23 δισεκατομμύρια οι ανάγκες, άλλοι στην Κύπρο
του κυβερνώντος σχήματος να μας λένε ότι είναι 31 δισεκατομμύρια και κανένας να μην γνωρίζει σε αυτήν την κυβέρνηση και σε αυτόν τον τόπο ποιος είναι ο μαγικός αριθμός που χρειαζόμαστε επιτέλους για να κρατηθούμε. Αυτό λοιπόν το φαύλο κύκλο που βιώσαμε με τραγικές συνέπειες στην περίπτωση της ανακεφαλαιοποίησης των κυπριακών τραπεζών θα τον επαναλάβουμε στο φυσικό αέριο. Δεχτήκαμε σε αυτό το μνημόνιο να αναθέσουμε σε ένα διεθνή οίκο, προφανώς θα είναι αμερικάνικος, δεν έχω αμφιβολία, τον οποίο θα ακριβοπληρώσουμε για να μελετήσει τα ζητήματα γύρω από το φυσικό αέριο. Και οι όροι που θα μελετήσει αυτός ο διεθνής οίκος θα είναι πρώτον η βιωσιμότητα της ενεργειακής υποδομής. Σας λέω και σημειώστε το πόρισμα από σήμερα. Θα μας πει ότι η μονάδα υγροποίησης και η αγωγή είναι ασύμφορη και είναι πολύ πιο οικονομική λύση να μεταφέρουμε το φυσικό αέριο μέσω του αγωγού Ναμπούκο της Τουρκίας. Αυτό θα είναι το πρώτο πόρισμα, το πρώτο συμπέρασμα. Και δυστυχώς στην Κύπρο το αποδέχονται, το είχε αποδειχτεί προεκλογικά και ο νυν πρόεδρος της Δημοκρατίας, αλλά ακόμα και εκπροσώποι της Εκκλησίας. Δεχτήκαμε ακόμα αυτός ο διεθνής οίκος να μελετήσει και τη διασύνδεση της ενεργειακής υποδομής της Κύπρου με το ενεργειακό δίκτυο της περιοχής. Ποιο ενεργειακό δίκτυο έχει η περιοχή? Μόνο δύο πράγματα υπάρχουν στην περιοχή από πλευράς ενεργειακής υποδομής. Είναι η μονάδα υγροποίησης της Αιγύπτου και είμαι 100% βέβαιος ότι δεν θα μας προτείνουν να υγροποιούμε το φυσικό μας αέριο και του Ισραήλ στην Αίγυπτο. Και είναι η αγωγή που σχεδιάζει η Τουρκία στα πλαίσια της στρατηγικής της να μετατραπεί σε ένα ενεργειακό κόμβο. Και αυτό θα είναι το δεύτερο συμπέρασμα, ότι ο μόνος τρόπος διασύνδεσης της ενεργειακής υποδομής της Κύπρου θα είναι μέσα από τους αγωγούς της Τουρκίας. Δεχτήκαμε ακόμα κάτι χειρότερο. Δεχτήκαμε αυτός ο οίκος να μελετήσει τις αβεβαιότητες και τα ρίσκα από την εξόρυξη φυσικού αερίου. Να σας πω και τώρα και εδώ και σε αυτό το σημείο το πόρισμα από σήμερα, που θα είναι το συμπέρασμα. Θα μας πει αυτός ο οίκος πως με δεδομένη την απέτηση των Τουρκοκυπρίων να έχουν λόγο στη διαχείριση του φυσικού αερίου, με δεδομένη την απέτησή τους να έχουν τα μισά έσοδα από το φυσικό αέριο, να ανέμονται και τις περιουσίες των προσφύγων μας, αλλά να έχουν και τα μισά έσοδα από το φυσικό αέριο, και με δεδομένη την αμφισβήτηση από μέρους της Τουρκίας της Κυπριακής ΑΟΣ, υπάρχει μεγάλο ρίσκο ανάφλεξης στην περίπτωση εξόρυξης του φυσικού αερίου της Κύπρου. Και έτσι θα καταστήσουν την αξιοποίηση του φυσικού αερίου, ακόμα και με τους δυσμενείς όρους του μνημονίου, όμηρο της λύσης του Κυπριακού, το κλειδί το οποίο της λύσης έχει στα χέρια της Τουρκία. Και όλα αυτά με τη δική μας συγκατάθεση. Πραγματικά, βλέποντας τους όρους του μνημονίου, το οποίο τελικά θα οδηγηθεί στη Βουλή, η δική μου θέση, στην οποία επιμένω μέχρι σήμερα, είναι το δημοψήφισμα. Θεωρώ πως ένα τόσο κρίσιμο ζήτημα ούτε η κυβέρνηση ούτε η Βουλή έχει εξουσιοδοτηθεί από τον λαό και έχει λαϊκή εντολή να αποφασίσει για ένα τόσο κρίσιμο ζήτημα. Η θέση μου είναι ότι μόνο ο κυρίαρχος λαός μπορεί να αποφασίσει για ένα ζήτημα που καθορίζει και τις μελλοντικές γενιές. Όμως, δυστυχώς, τελικά θα περάσει από την Κυπριακή Βουλή. Και εκεί θα προβληθεί ξανά έντονα, ήδη ξεκίνησε το δίλημμα που έβαλαν τις πρώτες μέρες στον Κυπριακό λαό, στους Κύπριους πολίτες, ή εγκρίνεται το μνημόνιο ή άταχτη χρεοκοπία. Πραγματικά δεν ξέρω, ειλικρινά, δεν γνωρίζω αν απορρίπταμε το μνημόνιο, αν θα οδηγούμαστε σε άταχτη χρεοκοπία. Αλλά ακόμα και αν αποδεχτώ ότι θα οδηγηθούμε σε άταχτη χρεοκοπία,
Μήπως αυτή η οργανωμένη χρεοκοπία στην οποία μας οδηγούμε μαθηματική ακρίβεια είναι καλύτερη από την άτακτη χρεοκοπία? Τουλάχιστον διαπιστώνω κάποιες βασικές διαφορές ανάμεσα στην άτακτη χρεοκοπία και την οργανωμένη χρεοκοπία. Στην οργανωμένη χρεοκοπία έχουμε εκχωρήσει την κρατική μας κυριαρχία, θα αποφασίσουν οι κομισάροι της Τρόικας και του Δούνου του, έχουμε υποθηκεύσει το φυσικό αέριο της Κύπρου, ενώ στην άτακτη χρεοκοπία θα είχαμε και την κρατική μας ανεξαρτησία να αποφασίσουμε για μας και το φυσικό αέριο στα χέρια. Δυστυχώς πρέπει να πω ότι αξιοποιώντας όλα τα μέσα που είχαν στη διάθεσή τους και είχαν και έχουν τεράστια μέσα, κατάφεραν να καθυλώσουν τον λαό, εφαρμόζοντας την Κύπρο με μεγαλύτερη ταχύτητα και με βελτιωμένη μέθοδο, θα έλεγα, τη θεωρία του σοκ και δέος, παραλύοντας τις αντιστάσεις του λαού μας και των πολιτών μέσα από το φόβο. Το έχω δημιουργήσει περίπου την εντύπωση πως είναι αναπόφευκτη επιλογή, η μοναδική λύση είναι το πεπρωμένο μας. Με την ίδια ακριβώς ηττοπαθή και μυρολατρική στάση που αντιμετώπισαν το σχέδιο Ανάν, τα ίδια ακριβώς πρόσωπα με ηττοπάθεια και μυρολατρία αντιμετώπισαν και αντιμετωπίζουν και το μνημόνιο σήμερα. Και έτσι θα μας οδηγήσουμε με μαθηματική ακρίβεια σε αυτό που εσείς βιώνετε εδώ και μερικά χρόνια. Στην οικονομική καταστροφή, στο φαύλο κύκλο της ύφεσης, της ανεργίας και στην κοινωνική εξαθλίωση. Και έτσι θα έχουν ολοκληρώσει την πρώτη φάση του σχεδίου που πολλοί έντεχνα προετοίμασαν εδώ και αρκετά χρόνια. Σε χρόνο 0 θα έλεγα έχουν δημιουργήσει τις ιδανικές συνθήκες για να μας επιβάλλουν τη λύση του Κυπριακού που αποτρέψαμε το 2004. Και λέω ιδανικές συνθήκες γιατί η Κύπρος σήμερα με το μνημόνιο αλλά και το πολιτικό περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται είναι σε πολύ χειρότερη μοίρα από ό,τι ήταν και το 2004 αλλά ακόμα και το 1974. Στην εξουσία έχουμε αυτούς που υποστήριξαν ένθερμα και ποτέ δεν μετάνιωσαν ή δεν απολογήθηκαν για το σχέδιο Ανάν. Η οικονομική εξάρτηση θα μας οδηγήσει στην πολιτική εξάρτηση και οι εκβιασμοί θα ξεκινούν από την οικονομία και θα μεταφέρονται στην πολιτική. Ελλάδα και Κύπρος, το σύνολο του ελληνισμού, δεν νομίζω να έχει βρεθεί ποτέ στην πρόσφατη ιστορία, στη σύγχρονη ιστορία μας, σε τόσο άθλια κατάσταση. Το σύνολο του ελληνισμού. Είμαστε σε χειρότερη μοίρα από ό,τι είμαστε και το 1974. Το 1974 είχαμε τη Χούντα στην Ελλάδα, έγινε το πραξικόπημα στην Κύπρο, στη βάση ενός σχεδίου και αμέσως μετά η τουρκική εισβολή και η κατοχή της Μισής Κύπρου. Λέω είμαστε σε χειρότερη μοίρα από τότε, γιατί έχουν δημιουργηθεί ακριβώς τα ίδια δεδομένα με κάποιες ουσιώδεις διαφορές. Το 1974 σε μια εβδομάδα αποκαταστάθηκε η δημοκρατία στην Ελλάδα και αναπτυρώθηκε η ελπίδα. Στην Κύπρο, παρά την εισβολή, την προσφυγοποίηση του μισού πληθυσμού, διατηρούσαμε την Κυπριακή Δημοκρατία. Είχαμε την κυριαρχία πάνω στο κράτος μας και την ανεξαρτησία να αποφασίσουμε μόνοι μας και να οργανώσουμε και τον αγώνα αντίστασης μας. Σήμερα δεν τα διαθέτουμε αυτά. Όπως και το 1974, έτσι και σήμερα, Κύπρος και Ελλάδα μείναμε χωρίς συμμάχους. Ή μάλλον μείναμε με τους συμμάχους οι οποίοι στρώνουν το χαλί στα σχέδια της Τουρκίας. Με απαράδεκτους και λαθασμένους χειρισμούς από πλευράς της Κυπριακής Δημοκρατίας, της Κυπριακής Κυβέρνησης, χάσαμε ή διαταράξαμε, για να μην είμαι πολύ απεσιόδοξος, τις σχέσεις μας, τις παραδοσιακά εξαιρετικές σχέσεις που διατηρούσαμε με τη Ρωσία. Τη χώρα η οποία ούκο λίγες φορές όταν της το ζητήσαμε και όταν υπήρχε ανάγκη
άσκησε το δικαίωμα βέτο στο Συμβούλιο Ασφαλείας για να προστατεύσει την Κυπριακή Δημοκρατία και τον Κυπριακό Ελληνισμό. Φροντίσαμε με την υποτακτικότητά μας και τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης απέναντι στην κυρία Μέρκελ να καταστρέψουμε ή να ναρκοθετήσουμε αυτή τη σχέση με τη Ρωσία. Και τώρα που έρχονται οι δύσκολες μέρες στο Κυπριακό, τώρα που ξεκινούν οι εξελίξεις στο Κυπριακό, δεν θα έχουμε στο πλευρό μας αυτή τη φίλη χώρα, φοβάμαι, ή τουλάχιστον δεν θα την έχουμε με την ίδια θέρμη και αποφασιστικότητα που την είχαμε για δεκαετίες και σε κρίσιμες ώρες όπως το 2004. Και ο ελλαδικός λαός και ο κυπριακός λαός, το σύνολο του ελληνισμού, έχουν φροντίσει να τον αφήσουν χωρίς ελπίδα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε κρίσιμες ώρες, σε ώρες κατοχής, σύγχρονης κατοχής, σε ώρες που διακυβεύεται το μέλλον και η επιβίωση του έθνους, ο λαός να μην διαθέτει ελπίδα. Χωρίς ελπίδα οι αντιστάσεις είναι μειωμένες, για να μην πω πολύ δύσκολες. Σας θυμίζω, γιατί έχει σημασία, για τη στρατηγική που θα ακολουθήσουν τις επόμενες εβδομάδες και λίγους μήνες. Ποια ήταν η επίσημη εκδοχή της απόρριψης του σχεδίου Ανάν το 2004 από πλευράς Βρετανίας και όλη η διεθνής εκστρατεία που έγινε για να μας οδηγήσουν στην απομόνωση και προσπαθώντας να μας τιμωρήσουν γιατί τους χαλάσαμε τα σχέδια. Η μια εκδοχή ήταν ότι είχαμε μια αδιάλαχτη πολιτική ηγεσία που δεν ήθελε λύση. Η άλλη ερμηνεία ήταν ότι ο κυπριακός ελληνισμός δεν ήθελε λύση γιατί δεν ήθελε να μοιραστεί τον πλούτο του. Φρόντισα σήμερα, όταν θα φέρουν ξανά το σχέδιο Ανάν σε χειρότερη εκδοχή, να μην διαθέτουμε αυτό τον πλούτο ως λαός και αυτή την ευημερία. Και αυτό έχει σημασία, να το αξιοποιήσουν. Η Τουρκία και οι συμπάχοι της είναι εμφανές, έκανε αναφορές και ο κύριος Καραμπελιάς προηγούμενα, ότι σχεδιάσουν εδώ και αρκετούς μήνες πώς θα αξιοποιήσουν αυτή τη δεινή θέση του ελληνισμού αλλά και την οικονομική εξάρτηση της Κυπριακής Δημοκρατίας, της Κύπρου. Πέραν από τις δηλώσεις του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών, έχουμε τα δημοσιεύματα, το Times και τους Economist, που ευθέως καλούσαν την Ευρωπαϊκή Ένωση να αξιοποιήσει τις δεδομένες συγκυρίες για να επαναφέρουν το σχέδιο Ανάν, τιμωρώντας μας για αυτό που έκαναμε το αμάρτημα του 2004, δηλώσεις επιτρόπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έβγαλα στα διεθνή έντυπα και κάποιους σκελετούς του παρελθόντος, όπως τον κύριο Φερχόιχερ, ο οποίος όταν έφυγε από επίτροπος έγινε πρόεδρος, έγινε σύμβουλος του τουρκικού βιομηχανικού επιμελητηρίου, όλος τυχαίος, και τώρα επανήρθε με δηλώσεις στους Times για το σχέδιο Ανάν και την επιβολή του, ο Μάικλ Μόλερ και άλλοι. Αυτά τα δημοσιεύματα και αυτές οι δηλώσεις αποσκοπούν στο να προετοιμάσουν τη διεθνή κοινότητα αλλά και τη δική μας κοινή γνώμη για τις εξελίξεις που θα επέλθουν. Ταυτόχρονα στείνουν το σκηνικό του πρώτου μέρους της στρατηγικής που θα εφαρμόσουν στο Κυπριακό, του εκβιασμού. Ξεκίνησαν και επανέφεραν στην επικαιρότητα την επιβολή τουρκοκύπριου παρατηρητών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ενώ ταυτόχρονα επαναφέρουν το ζήτημα ανοίγματος 3 κεφαλαίων, ενταξιακών κεφαλαίων της Τουρκίας, και επέλεξαν 2 κεφάλαια τα οποία παγώσαμε μονομερώς τότε το 2006 και 2007, αυτό της ενέργειας και των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων, που τα πάγωσε η Κυπριακή Δημοκρατία. Στείλουν λοιπόν το σκηνικό του εκβιασμού που θα επιτρέψει στους πλασιέτες λύσεις και στην Κύπρο και στην Ελλάδα να πούν στον λαό μας πως είτε αποδεχόμαστε αυτό το σχέδιο που θα έρθει,
είτε θα ακολουθήσει ξανά η μικραστατική καταστροφή όπως μας έλεγα το 2004. Και θα προβάλλουν βέβαια τον παμπούλα της διχοτόμησης. Σας διαβεβαιώ, η διχοτόμηση δεν είναι τόσο κακή λύση όσο θα είναι αυτή που θα μας επιβάλλουν. Η διχοτόμηση είναι μια εθνικά απαράδεκτη λύση. Γιατί είναι και άδικη και επικίνδυνη για την επιβίωση του ελληνισμού στην Κύπρο. Η λύση όμως που ήθελαν το 2004 να επιβάλλουν και θα επαναφέρουν σήμερα οδηγεί στη μετατροπή της Κύπρου σε αποικία της Τουρκίας και στο μελλοντικό νόμιμο εκτουρκισμό του νησιού. Γι' αυτό θα προβάλλουν τον παμπούλα της διχοτόμησης για να μας επιβάλλουν τη χειρότερη λύση. Αναμένω πως θα κινηθούν πολύ σύντομα οι εξελίξεις στο Κυπριακό. Αναμένω πως σε πρώτο στάδιο θα ασχοληθούν με μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και αυτή τη φορά δεν θα ασχοληθούν με τα μέτρα που απασχόλησαν και την κυβέρνηση Τάσου Παπαδόπουλου ή άλλες κυβερνήσεις πριν. Δεν έχω καμία αμφιβολία πως θα δούμε στο τραπέζι, και αν και δεν θέλω να προδικάζω τη θέση της κυβέρνησης της Κύπρου, πολύ φοβάμαι όμως ότι τη γνωρίζω, θα αποδεχτεί και την νομιμοποίηση υπό κάποιες προϋποθέσεις και όρους της λειτουργίας του αεροδρομίου της Τύμπου, που σημαίνει έμμεση αλλά σαφέστατη αναγνώριση κυριαρχίας στο ψευδοκράτος. Αυτό θα είναι το πρώτο βήμα. Και οι εξελίξεις μετά που θα ακολουθήσουν θα είναι ραγδαίες. Θα είναι με την ίδια ταχύτητα που βιώσαμε τις εξελίξεις στο μνημόνιο στην Κύπρο. Στην Ελλάδα τους πήρε χρόνο να προετοιμάσουν την κοινή γνώμη και να επιβάλλουν τα μέτρα και να πάρουν τον έλεγχο της χώρας. Στην Κύπρο ήταν με ταχύτητα φωτός οι εξελίξεις στον τομέα της οικονομίας. Αυτή τη μέθοδο θα ακολουθήσουν και στο Κυπριακό αυτή τη φορά. Και ταυτόχρονα θα προσπαθήσουν να εφαρμόσουν τη δεύτερη μέθοδο που δεν μπορούσαν να εφαρμόσουν, το κοίμασαν το 2004 αλλά δεν ήταν πιστική, της ελπίδας. Αφού θα έχουν ένα λαό σε οικονομική κρίση και κοινωνική εξαθλίωση, θα είναι πολύ πιο εύκολο για αυτούς να πλασάρουν φρούδες ελπίδες πως τάχατες με τη λύση η Κύπρος θα γίνει παράδεισος, γιατί θα έρθουν ξένες επενδύσεις, θα μας στηρίξει η διεθνής κοινότητα. Μπορεί να ακούσουμε και την κυρία Μέρκελ και τον κύριο Σόιμπλε να μας λένε να μας χαρίσουν και κανένα δισεκατομμύριο ευρώ από τα κέρδη που θα κάνουν σε βάρος μας. Αυτή θα είναι η στρατηγική που θα ακολουθήσουν. Εκβιασμός σε πρώτο στάδιο και φρούδες ελπίδες σε δεύτερο στάδιο για να επιβάλλουν τη λύση που έχουν σχεδιάσει. Και θα είναι χειρότερη από το σχέδιο ΑΝΑΝ, γιατί με τις υποχωρήσεις και τις διαχρονικές, αλλά ιδιαίτερα τις υποχωρήσεις της προηγούμενης κυβέρνησης στις συνομιλίες, το σχέδιο όπως έχει πλέον ολοκληρωθεί είναι κατά πολύ χειρότερο από αυτό του 2004, για να μας αποδείξουν για ακόμα μια φορά αυτό που υπόθηκε και προηγούμενα από τους συνομιλητές μου, πως τάχατες κάθε φορά που αντιστεκόμαστε αυτό που μας φέρνουν είναι χειρότερο. Λες και υπάρχει κάποιος θείος κανόνας, ενώ στην πραγματικότητα δεν υπάρχει θείος κανόνας που λέει ότι κάθε σχέδιο λύσης είναι χειρότερο από το προηγούμενο. Αυτό που υπάρχει είναι η εθνική βλακεία μας να υποχωρούμε κάθε χρόνο και περισσότερο. Γι' αυτό και πριν μερικούς μήνες είχα εισηγηθεί δημόσια και στην ελληνική κυβέρνηση και δημόσια και στην κυπριακή κυβέρνηση, την προηγούμενη, όπως παραχωρήσουμε στην Ελλάδα ένα οικόπεδο της Κυπριακής ΑΟΣ. Πριν ακόμα μπούμε εμείς στο δικό μας μνημόνιο και είχαμε κάποια εθνική ανεξαρτησία και ελευθερία λήψης αποφάσεων, να στηρίξουμε οικονομικά την Ελλάδα, γιατί η επιβίωση του κυπριακού ελληνισμού χρειάζεται μια ισχυρή Ελλάδα και όχι μια Ελλάδα γονατισμένη και εξαρτημένη. Δυστυχώς τίποτε δεν έγινε. Νομίζω είναι πολλές αιτίες, αλλά δεν είναι του παρόντος. Αλλά δεν κάναμε το αυτονόητο. Και δεν ξέρω αν το ζήτησε και η ελληνική κυβέρνηση τότε. Σίγουρα δεν το πρότεινε ούτε η κυπριακή κυβέρνηση. Και μέσα από αυτή την ιστορία του μνημονίου σήμερα
έκανε αναφορές Βύρος Καραμπελιάς προηγούμενα για το τι συνέβη και στο Eurogroup. Υπήρχε και η προηγούμενη ιστορία βέβαια, όταν ο Σαμαράς, ο Έλληνας Πρωθυπουργός, πήγε τότε και είχε κάποιους όρους επαναδιαπραγμάτευσης του μνημονίου μόλις εκλέγηκε. Αυτός που τον είχε αδειάσει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ήταν ο Νίκος Αναστασιάδης, καλώντας τον να φανεί σοβαρός και υπεύθυνος μπροστά στους υπόλοιπους Ευρωπαίους. Ξέρετε, αυτά τα γεγονότα είναι τραγελαφικά. Μπορεί να μας κάνουν να γελάμε ή να κλαίμε για τα χάλια μας. Αλλά περιέχουν ένα σοβαρό κίνδυνο για μένα. Να διαταράξουν τις σχέσεις του κυπριακού ελληνισμού με τον ελλαδικό ελληνισμό. Να χάσει την εμπιστοσύνη του κυπριακός ελληνισμός προς την Ελλάδα, όπως έγινε το 1974, που κάποιοι το καλλιέργησαν έντεχνα. Εμείς πρέπει να κινηθούμε στην αντίθετη κατεύθυνση. Πρέπει να διαφυλάξουμε ως κόριο οφθαλμού τις σχέσεις Κύπρου-Ελλάδας. Γιατί πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και να το προβάλλουμε στους πολίτες. Είναι κοινή η μοίρα του ελληνισμού, και του ελλαδικού και του κυπριακού. Και αν κάποιοι πολιτικοί στην Κύπρο, στην Ελλάδα, πιστεύουν, που υπηρέτησαν στο παρελθόν στις κυβερνήσεις, πίστευαν ότι είναι πονοκέφαλος του Κυπριακό, δεν συνειδητοποιήσουν πως η απώλεια της Κύπρου θα είναι μόνο η αρχή, τότε δεν έχουν καταλάβει τίποτε από την ιστορία και καλά κάνουν να ξαναδιαβάσουν τουλάχιστον το Θουκυδίδη, αν μη τι άλλο τη σύγχρονη ιστορία. Το μοντέλο λύσης του Κυπριακού είναι το μοντέλο που θα εφαρμοστεί στη συνέχεια στη Θράκη και στο Αιγαίο. Και να μην τρέφουμε ψευδαισθήσεις για αυτά. Είναι αλληλένδετα τα εθνικά μας θέματα. Γι' αυτό και απαιτείται ενιαία εθνική στρατηγική, αν θέλουμε να επιβιώσουμε. Σε αυτές τις κρίσιμες ώρες επιβάλλεται η πανεθνική συστράτευση. Σε όσους τουλάχιστον έχουμε αυτές τις εθνικές ευαισθησίες, εναπόκειται να εργαστούμε για να πείσουμε όλους τους πολίτες, απευθυνόμενοι σε όλους τους πολίτες και στους πολίτικους, ανεξάρτητα κόμματος και ιδεολογίας, για να συνειδητοποιήσουν πως αυτό που διακυβεύεται αυτή τη στιγμή δεν είναι τα εκλογικά ποσοστά των κομμάτων, ούτε η έδρες στη Βουλή, ούτε ποιος θα είναι ο Πρωθυπουργός. Αυτό που διακυβεύεται είναι το μέλλον του ελληνισμού, πρώτα του Κυπριακού και μετά του Ελλαδικού. Και η αντίστασή μας δεν μπορεί να έχει ιδεολογικό χαρακτήρα. Διαφορετικά θα αποτύχουμε. Η αντίστασή μας, για να είναι πανεθνική, για να μπορεί να συσπηρώσει όλες τις δυνάμεις, πρέπει να έχει εθνικό χαρακτήρα. Εθνικός είναι ο αγώνας. Και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε εάν προβάλλουμε εκείνες τις ιδέες, εκείνες τις αρχές, πάνω στις οποίες μπορούμε να πετύχουμε και να σφυριλατήσουμε ως ελληνισμός κοινούς στόχους. Και αυτές οι ιδέες και οι αρχές δεν είναι άλλες από την ελευθερία, την εθνική ανεξαρτησία, την εθνική αξιοπρέπεια και την εθνική επιβίωση. Πιστεύω ότι παρά τις αντίξωες συνθήκες, παρά τις μεγάλες δυσκολίες που έχουμε μπροστά μας, μπορούμε, όπως το πράξαμε και στο παρελθόν, να συνάψουμε ένα κοινό εθνικό μέτωπο αντίστασης. Είμαι πεπισμένος πως με σωστή ενημέρωση, με σωστή κινητοποίηση μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε τις μεγάλες μάζες του λαού και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και είναι υποχρέωσή μας να ξεκινήσουμε εμείς τη σύσταση ενός πανεθνικού μετώπου. Δεν μπορεί να αντιμετωπίζεται αυτή η αόρατη κατοχή, αλλά ο εφικτός και ορατός κίνδυνος εθνικής επιβίωσης μόνο με ελλαδικά μέσα ή μόνο σε κυπριακό επίπεδο. Η προσπάθεια πρέπει να είναι πανεθνική. Όσον αφορά τα εργαλεία, πιστεύω ότι θα πρέπει επιτρέψει ο ελληνισμός και Κύπρος και Ελλάδα αυτές τις κρίσιμες ώρες να βγούμε από το καβούκι μας. Και αναφέρομαι στις κυβερνήσεις και στα κοινοβούλια. Να αξιοποιήσουμε αυτή την ηγεμονική τάση της Γερμανίας που ασκείται πρώτα σε βάρος του Νότου, για να συστήσουμε κοινό μέτωπο με τους λαούς αλλά και τα κράτη του Νότου. Έχουμε κοινά προβλήματα και κοινά συμφέροντα. Σε εμάς εναπόκειται να πάρουμε πρωτοβουλίες
Να μην περιμένουμε πάντα τις πρωτοβουλίες να τις πάρουν άλλοι. Και θα μας στηρίξουν και λαοί και κράτη, όπως έγινε και το 2006 όταν διεκδικούσαμε κυρώσεις κατά της Τουρκίας, που απαιτούνται ομοφωνία τότε, όταν οι άλλοι λαοί μας δουν να διεκδικούμε. Αν δεν διεκδικήσουμε, δεν θα μας στηρίξει κανένας από μόνος του. Και υπάρχουν επιλογές, τουλάχιστον όσον αφορά την Κύπρο, υπάρχουν μεγάλες οικονομικές επιλογές, υπάρχουν εναλλακτικές οικονομικές λύσεις για να αντιμετωπίσουμε και το δημόσιο χρέος και τα άλλα οικονομικά προβλήματα έξω από τη λογική και έξω από τα πλαίσια της Τρόικας και των μνημονίων. Όμως ταυτόχρονα έχουμε και εθνικό χρέος. Και το εθνικό μας χρέος είναι να φανούμε ακόμα μια φορά αντάξει της ιστορίας μας. Όπως φανήκαμε στο παρελθόν. Και το 2004 και σε άλλες ιστορικές στιγμές. Έχουμε υποχρέωση να στείλουμε το μήνυμα και εντός και εκτός του ελληνισμού, κυρίως στα ξένα κέντρα αποφάσεων που επενδύουν στην οικονομική μας εξαθλίωση, να τους στείλουμε αποφασιστικά το μήνυμα, όπως το κάναμε το 2004, πως όσο μεγάλα και να είναι τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, ακόμη μεγαλύτερες θα είναι οι εθνικές μας αντιστάσεις. Σας ευχαριστώ. Τον οποίο είχαμε τη χαρά να τον προλογίσουμε προεκλογικά. Βέβαια τον περιμέναμε,